Γεια σας, iDevices 21 μαζί και σήμερα έχουμε unboxing του Apple Wired Keyboard. Λοιπόν, βλέπουμε το κουτί, το πληκτρολόγιο, keyboard with numeric keypad, σήμα της Apple. Εδώ έχουμε τη μορφή του πληκτρολογίου, designed by Apple in California, είναι με ελληνικά, να το κι άλλο μεράκι από εδώ. Και ας προχωρήσουμε στο unboxing. Από εδώ βγάζουμε την ταινία. Είναι στα 56 ευρώ στο πλαίσιο. Το πλαίσιο και ο κοτσόβολος είναι την πιο χαμηλή τιμή στο συγκεκριμένο, σε μαγαζιά, όχι από ίντερνετ. Και ανοίγουμε. Αυτή είναι η ταινία, τη βγάζουμε. Ταρά! Να δω, το πληκτρολόγιο είναι μεγάλο. Βλέπετε εδώ, σε USB. Ελληνικά, μεγάλο. Έχουμε και τα δύο USB slots εδώ. Και στη συσκευασία έχουμε επίσης επέκταση του USB και βιβλιαράκι Apple Keyboard χωρίς αυτοκόλλητο προφανώς. Ας δούμε εδώ τι έχει. Limited warranty, εγγύηση ενός έτους και το πώς το δουλεύουμε. Ήμουν iDevices 21 με ένα γρήγορο unboxing του Apple Keyboard.